Αυτά που βλέπετε είναι τα γεράνια όρη, όπως φαίνονται από την Κόρινθο. Ξεκινάμε από εδώ, γιατί εδώ κάθεται ο κόσμος και κοιτάζει τη θάλασσα και κοιτάζει και το βουνό, το βουναλάκι μας. Λοιπόν, σε όλη αυτή τη κορυφογραμμή, από εδώ, όλο εδώ, θα βάλουν τις ανεμογεννήτριες. Θα τις βάλουν και εδώ. Και εδώ είναι το μακρύ πλάγι. Θα πάμε και θα ανέβουμε όχι από εδώ, από το Λουτράκι, αλλά από πίσω, από τα Πίσια. Και θα βγούμε εδώ στη Πίτιζα, θα πάμε στη Πέτρα, θα γυρίσουμε πίσω και θα περπατήσουμε όλο εδώ. Μετά θα κατέβουμε από την άλλη πλευρά πίσω και θα γυρίσουμε πίσω. Τι θα πούνε μια μέρα οι περισσότεροι που καθισμένοι εδώ κοιτάζοντα τη θάλασσα θα δούνε τις ανεμογεννήτριες 150-200 μέτρων? Τι θα πούνε? We find wind on the mountains. The biggest challenge is to be able to access the site. So building the axons to transfer the machines that are becoming bigger and bigger, and the planes becoming 60, 70, 80 meter planes, transfer it around the small mountains is very difficult. What have I done? Frankie's lying in hell. Εδώ βλέπουμε τα γεράνια όρη του Λουτράκι, την Περαχώρα, τα Πίσια, το Σχήνο και εδώ όλη η περιοχή Natura. Και εδώ βλέπετε από το χάρτη της ΡΑΕ το σφαγείο των γερανίων. Όλα αυτά τα πράσινα είναι οι ανεμογεννήτριες που έχουν πάρει βεβαίωση παραγωγής. Συνολικά 104, οι πιο πολλές ακριβώς μέσα στην περιοχή Natura. Δηλαδή, για να έχουμε μια πιο καθαρή εικόνα, αυτά τα κόκκινα σημαδάκια είναι οι συντεταγμένες των ανεμογεννήτριων. Πάνω από το Λουτράκι και από τα Πίσια, στη Πέτρα Περαχώρα, στη κορυφή Πίτιζα, σε όλη την Παλαιοβούνα, πάνω από το Σχήνο,
στη μικρή και μεγάλη Ντουσκιά. Και εδώ στα καμένα, στο Μακρυπλάι, πάνω από τις Βαμβακές και τη Μαυρολίμνη. Και τελευταία πάνω από τη Περαχώρα. Είναι ένα σφαγείο. Αυτό το μπλε που βλέπουμε είναι το μονοπάτι μας. Θα ακολουθήσουμε διάφορα γνωστά μονοπάτια των Γερανίων. Ξεκινάμε από το χωριό το Πεσίων, από τη ταβέρνα ο Πλάτανος, ακολουθούμε το κίτρινο μονοπάτι και ανεβαίνουμε πάνω στη κορυφή Πίδιζα. Εδώ, στο καταφύγιο Γαλανόπουλο, είμαστε ήδη μέσα σε μια περιοχή όπου θα βυτρώσουν οι ανεμογεννήτριες. Αυτά τα κόκκινα σημάδια, όπως είπαμε, είναι οι συντεταγμένες των ανεμογεννητριών. Πάμε λοιπόν πάνω στη Πίδιζα. Το δεύτερο κομμάτι της διαδρομής μας βλέπει να ακολουθήσουμε εδώ το κόκκινο μονοπάτι μέχρι την Πέτρα Περαχώρας, από την οποία μπορούμε να έχουμε μια καθαρή εικόνα για το τι σχεδιάζουν, γιατί βλέπουμε όλα τα βουνά μας από ψηλά. Τρίτο κομμάτι, κατεβαίνουμε ακολουθώντας το κίτρινο μονοπάτι μέχρι τη Μονή Αγίων Αποστόλων. Εκεί συναντάμε το μονοπάτι που ανεβαίνει από το Λουτράκι. Το ακολουθούμε περνώντας κάτω από την Πίδιζα και ανεβαίνουμε μέχρι την Παλιοβούνα. Εδώ στη Παλιοβούνα ακολουθούμε το πράσινο μονοπάτι τώρα, διασχίζοντας όλο το πανέμορφο και μαγεμένο δάσος εδώ μέχρι την κορυφή Δρίζα. Μετά κατεβαίνουμε και εδώ όπου το μονοπάτι πάει προς το Χαρβάτι, εμείς πάμε ευθεία μέχρι τη Ράχη Κουκουνάρθη. Από εδώ ακολουθούμε το κόκκινο μονοπάτι μέχρι το σημείο εκεί που ξεκινήσαμε τη διασχίσή μας της Παλιοβούνας. Και το τελευταίο κομμάτι της διαδρομής μας βλέπει να ακολουθούμε και πάλι το πράσινο μονοπάτι μέχρι το καταφύγιο και μετά γυρίζουμε στα πίσια από το ίδιο το κίτρινο μονοπάτι. Λοιπόν παιδιά, πάμε να δούμε. Έλα. Λοιπόν παιδιά, είμαστε πάνω στη Πίδιζα. Τώρα από εδώ βλέπουμε τη Ράχη
πάει στην Παλαιοβούνα που είναι ουσιαστικά εκεί. Όλο εδώ, όλο εδώ, όλο εδώ, όλο εδώ. Φτάσαμε στην πέτρα της Περαχώρας. Μπορείτε να πάτε πάνω για να έχετε μια πιο καθαρή εικόνα για το τι σχεδιάζουν. Και όμως αν δεν ξέρετε από σκαρφάλωμα, μην πάτε εκεί, εντάξει. Είμαστε πάνω στην πέτρα και από εδώ βλέπουμε στο βάθος εκεί τα Πίσια. Πήγαμε πάνω στη Πίδιζα, μετά γυρίσαμε λίγο πίσω και κατεβήκαμε προς τα εδώ. Λοιπόν, όλο αυτό το κομμάτι και αυτό προς το Λουτράκι, εκεί στο βάθος βλέπετε το Λουτράκι, είναι περιοχή όπου σχεδιάζουν να βάλουν ανεμογεννήτριες. Και όχι μόνο έτσι, και μέχρι εδώ. Οι ανεμογεννήτριες, για να εγκατασταθούν δηλαδή, πρέπει να γίνει σφάξιμο του δάσους. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Τώρα κοιτάζουμε από την άλλη πλευρά, προς τη λίμνη Ηραίου. Εκεί. Το σχέδιο είναι να βάλουν ανεμογεννήτριες όλο εδώ, όλο εδώ. Πάνω δηλαδή από την Παραχώρα που βλέπετε εκεί. Αν πάτε πάνω, αν δεν ξέρετε μην πάτε πάνω, ούτως ή άλλως θα γυρίσουμε από το ίδιο μονοπάτι. Πάμε.
Λοιπόν, κατεβήγαμε από πάνω, από την πέτρα, συναντήσαμε αυτή την εγκαταλελειμμένη μονή. Το μονοπάτι πάει από εκεί. Θα περάσουμε πίσω από την Πήδηζα και θα πάμε στην Παλαιοβούνα. Τώρα, όλη αυτή η περιοχή είναι μέσα στο σχέδιο. Ας ελπίσουμε να κλείσει και κάποιες θύρες σε κάποιους. Εδώ όλα έχουν ήδη καεί, είναι μέσα στο σχέδιο. Αυτό το μικρούλι εδώ θα τον αφήσουμε να μεγαλώσει. Εκεί που φύτρωνε φλισκούνι κι άγρια μέντα και έβγαζε η γη το πρώτο της κυκλάμινο. Τώρα χωριάτες παζαρεύουν τα τσιμέντα και τα πουλιά πέφτουν νεκρά στην ύψη κάμινο. Εκεί που σμίγανε τα χέρια τους οι μύστες ευλαβικά πριν μπουν στο θυσιαστήριο, τώρα πετάνε τα ποτσίγαρα οι τουρίστες και το καινούριο πάνε να δουν δηληστήριο. Εκεί που η θάλασσα γινόταν ευλογία κι ήταν ευχή του κάμπου τα βελάσματα, τώρα καμιόνια κουβαλάν στα ναυπηγεία άδεια κορμιά, σιδερικά παιδιά και λάσματα.
θα καταστραφούν. Όλα. Κοιμήσου Περσεφόνη στην αγκαλιά της γης, στου κόσμου το μπαλκόνι ποτέ μην ξαναβγείς. Κοιμήσου Περσεφόνη στην αγκαλιά της γης, στου κόσμου το μπαλκόνι ποτέ μην ξαναβγείς. Είμαστε στο μπαλκόνι πάνω από τα Πίσια. Εδώ μπορούμε να δούμε τη Δουσκιά, το Μακρυπλάγι. Και όλο εδώ θέλουν να βάλουν ανεμογεννήτρες. Περιτά τα λόγια, παιδιά. Όλα αυτά που είδαμε, αν γίνουν αυτά που σχεδιάζουν να γίνουν, δεν θα τα δούμε πια. Αντί πράσινο, θα δούμε πράσινη ενέργεια. Σίδερο και δρόμους. Πολύ απλά. Μπορείτε να κατεβάσετε το αρχείο GPS για να ακολουθήσετε ακριβώς αυτό το μονοπάτι αντίστασης. Θα βρείτε μέσα στο αρχείο κάποια σημαδάκια, είναι συντεταγμένες. Δηλαδή θα δείτε ακριβώς περπατώντας πού θα τις βάλουν. Λοιπόν, όλο αυτό για την πράσινη ενέργεια. Φοβάμαι πως εμείς οι άνθρωποι έχουμε ένα πρόβλημα με τα χρώματα, δηλαδή ή το πράσινο ή την πράσινη ενέργεια. Μπα. Και έχουμε και ένα πρόβλημα με τα λόγια. Δηλαδή ζούμε από marketing, αλλά η πραγματικότητα είναι αυτή. Να είστε καλά.